Το έγκλημα αυτό δεν θα ξεχαστεί. Να αποδοθούν οι ευθύνες, να πληρώσουν οι ένοχοι. Στις 28 Φλεβάρι συμπληρώνεται ένας χρόνος από το έγκλημα στα Τέμπη με τους 57 νεκρούς, οι περισσότεροι από τους οποίους από τη Θεσσαλονίκη. Την ίδια μέρα απεργούμε και διαδηλώνουμε για το μισθό και τις συλλογικές συμβάσεις, για την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία, για την ενίσχυση του λαϊκού εισοδήματος απέναντι στην ακρίβεια που σαρώνουν, για να πάψουν οι πληστηριασμοί και το ξεσπίτωμα λαϊκών οικογενειών. Η ημέρα της απεργίας δεν επιλέχθηκε τυχαία, ούτε είναι μόνο συμβολική. Είναι καθολική απέτηση των δεκάδων σωματείων στη Θεσσαλονίκη που οργανώνουν καθολική διεκδίκηση του λαού και της νεολαίας. Να αποκαλυφθούν τα πραγματικά αίτια και οι υπεύθυνοι της τραγωδίας. Να αποδοθούν οι πολιτικές ευθύνες και να τιμωρηθούν όσοι εμπλέκονται άμεσα στο έγκλημα. Να μπορεί ο λαός να ταξιδεύει με σύγχρονα, ασφαλή και φτηνά τρένα. Να μην τρέμει το φιλοκάρδι του για το αν και πότε θα συμβεί το κακό. Οι διεκδικήσεις αυτές έρχονται σε σύγκρουση με την προσπάθεια συγκάλυψης από την κυβέρνηση, με τις πλάτες των ΣΥΡΙΖΑ ΠΑΣΟΚ για να βγάλουν λάδι την πολιτική της απελευθέρωσης και ιδιωτικοποίηση των σιδηροδρόμων, την οποία υπηρέτησαν διαχρονικά, υλοποιώντας στρατηγικές κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που επιβεβαιώνεται ήδη στην εξεταστική είναι ότι όλοι τους αποψήλωσαν τον νοσέαβο προσωπικό προκειμένου να είναι φθηνότερος για το κράτος και πιο ανταγωνιστικός για τους επενδυτές, περνώντας ο ένας τον άλλον τη σκυτάλη της ιδιωτικοποίησης. Το σπάσιμο του σιδηροδρομικού έργου σε κομμάτια, όπως επιτάσσει η στρατηγική της απελευθέρωσης και η παράδοσή του σε ιδιωτικές εταιρείες, από μικροεργολάβους μέχρι πολυεθνικά μεγαθύρια που εμπορεύονται σύγχρονα συστήματα ασφαλείας, συνέβαλαν καθοριστικά στη σημερινή άθλια κατάσταση του σιδηροδρόμου. Γι' αυτό δεν προκαλεί έκπληξη ότι ακόμα και το Ευρωπαϊκό Ελεκτικό Συνέδριο σημειώνει τεράστια κενά στην ασφάλεια του ευρωπαϊκού δικτύου, επειδή αυτή κοστίζει. Κοστίζει περισσότερο από όσο αποδίδει στο κράτος και στις εταιρείες χρήστες. Έτσι φτάσαμε στο έγκλημα των Τεμπών, όπου πέρα από τις ευθύνες όλων των κυβερνήσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναδεικνύονται οι άμεσες ευθύνες τελεχών της κυβέρνησης, του ΟΣΕ και της Ιταλικής Πολυεθνικής που διαχειρίζεται τα τρένα. Πριν ένα χρόνο, χιλιάδες λαού και νεολαία συγκλώνησαν τη χώρα με μαζικές διαδηλώσεις κάτω από το σύνθημα «Τα κέρδη τους ή οι ζωές μας». Με το ίδιο σύνθημα κορυφώνεται η προετοιμασία της απεργίας με αποφάσεις εκατοντάδων συνδικαλιστικών οργανώσεων. Γιατί η πολιτική του κέρδους που βρίσκεται πίσω από την ακρίβεια και τους μισθούς φιλοδορήματα, πίσω από την ένταση της εκμετάλλευσης, την εμπορευματοποίηση και ιδιωτικοποίηση των πάντων που ευθύνεται για το σημερινό μακελιό στους χώρους δουλειάς, με τα δεκάδες εργοδοτικά εγκλήματα, αλλά και για το χάλι στην υγεία, είναι επικίνδυνη ακόμα και για την ίδια τη ζωή του λαού, όπως απέδειξε το έγκλημα στα Τέμπη. Στις 28 του μήνα λοιπόν απεργούμε, κλιμακώνουμε τον αγώνα για τις ζωές μας ενάντια στην πολιτική που στηρίζει την κερδοφορία μιας κούφτας επιχειρηματικών ομίλων. Αυτό είναι το μεγαλύτερο χρέος και στους νεκρούς των Τεμπών, στους συγγενείς τους που ζητάνε δικαίωση. Δίνουμε λοιπόν ραντεβού στη μεγάλη απεργιακή κινητοποίηση την Τετάρτη 28 Φλεβάρι στις 10.30 στο Άγαλμα Βενιζέλου και την ίδια μέρα στη μεγάλη κινητοποίηση και πάλι εδώ μπροστά στο σιδηροδρομικό σταθμό στις 7 το απόγευμα.